Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μάθημα και δυστυχώς το μάθημα αυτό θα είναι βαρετή θεωρία. Ναι, το ξέρω, αλλά δυστυχώς πρέπει να γίνει. Πάμε λοιπόν. Η διαδικασία ενός φωτορεαλιστικού αποτελέσματος αποτελείται από τρία στάδια. Πρώτα απ' όλα είναι το modeling, όπου δημιουργώ τα μοντέλα μου, δημιουργώ οτιδήποτε θέλω να ρεντάρω. Δεύτερο στάδιο είναι αυτό που βάζω υλικά, στείνω κάμερες, στείνω φώτα, δίνω υφές, χρώματα κλπ. Στο μοντέλο μου. Και στάδιο 3 είναι το render, όπου εκεί ρυθμίζω τις παραμέτρους που χρειάζομαι, όπως το aspect ratio, focal length κλπ. Πατάω render και έχω το αποτέλεσμα. Αυτό που θα δούμε σήμερα είναι κάτι πάρα πολύ βασικό, το οποίο αφορά το πρώτο κομμάτι της διαδικασίας, δηλαδή το modeling. Και αυτό είναι με λίγα λόγια πώς μοντελάρω κάτι, πώς ξεκινάω να δημιουργήσω οτιδήποτε και να το μεταποιήσω. Η διαδικασία του modeling σε όλα τα προγράμματα 3D εκεί έξω, είτε είναι το 3ds Max, είτε το Blender, είτε το Cinema 4D, είναι η ίδια. Το μόνο που αλλάζει είναι τα διαδικαστικά. Δηλαδή, πού βρίσκονται τα κουμπιά, ποια shortcuts χρησιμοποιώ κλπ. Κατά τα άλλα, η διαδικασία παραμένει ακριβώς ίδια. Και αυτή έχει ως εξής. Οτιδήποτε δημιουργώ στο χώρο αποτελείται από τρία απλά πράγματα. Και αυτά είναι τα σημεία, οι γραμμές και τα επίπεδα. Αν έχω δύο σημεία στο χώρο και τα ενώσω, αυτόματα παίρνω μία γραμμή. Αν έχω πολλές γραμμές στο χώρο και τις ενώσω, αυτόματα παίρνω ένα επίπεδο. Αν έχω πολλά επίπεδα στο χώρο και τα ενώσω, αυτόματα παίρνω ένα σχήμα. Και μιλάω για σχήμα γιατί προφανώς μιλάμε για τρισδιάστατο χώρο. Ας δούμε με ένα παράδειγμα. Φτιάχνω ένα κουτί. Δεν μας ενδιαφέρουν οι διαστάσεις του, δεν έχει σημασία. Αυτό που θέλω να παρατηρήσετε είναι ότι το σχήμα μας αποτελείται από σημεία, δηλαδή οι κορυφές του κύβου μας, από ακμές, οι οποίες προκύπτουν αν ενώσω τα σημεία αυτά, και κατά συνέπεια πολλές ακμές δημιουργούν ένα επίπεδο, όπως αυτή εδώ η ομάδα ακμών για παράδειγμα, και τα πολλά επίπεδα δημιουργούν ένα στερεό. Οτιδήποτε λοιπόν φτιάχνω όταν μοντελάρω αφορά την τροποποίηση και την αλλαγή των σημείων, των γραμμών, των επιπέδων και κατά συνέπεια των στερεών. Αυτά ωστόσο θα τα δούμε και παρακάτω, γι' αυτό stay tuned. Ναι, αλλά ο κύβος είναι ένα εύκολο σχήμα. Μπορείς εύκολα να ξεχωρίσεις τις ακμές του, τις πλευρές του και τις γωνίες του. Πάμε να δούμε σε κάποιο άλλο σχήμα. Ας φτιάξουμε για παράδειγμα μια σφαίρα. Εκ πρώτης όψης φαίνεται πως η σφαίρα δεν έχει σημεία, γραμμές και επίπεδα. Αυτό όμως είναι λάθος. Οτιδήποτε δημιουργούμε σε έναν τρισδιάστατο χώρο, προκειμένου να έχει υπόσταση, θα πρέπει να έχει και αυτά τα τρία πράγματα που αναφέραμε. Για να το δείτε αυτό, θα πατήσετε το F4, το οποίο μας βάζει σε ένα άλλο viewing mode, το Edged Faces, όπως έχουμε δει και από προηγούμενο μάθημα. Οπότε εδώ μπορώ να δω με ακρίβεια πού είναι τι. Αν ζουμάρω θα δω ότι και η σφαίρα μας αποτελείται από σημεία, γραμμές και επίπεδα. Τα σημεία είναι εδώ πέρα που οι γραμμές τέμνονται. Οι γραμμές είναι οι γραμμές που βλέπετε και τα επίπεδα είναι αυτά εδώ τα τετραγωνάκια που δημιουργούνται. Πάμε να δούμε τώρα κάτι μαγικό ωστόσο. Αν πάω στο Modify, μπορώ φυσικά από το Radius να πειράξω την ακτίνα της σφαίρας μας. Ας την κάνω 20 για παράδειγμα. Αλλά μου έχει και αυτή την επιλογή που ονομάζεται Segments. Αν πειράξω τα Segments και τα ανεβάσω για παράδειγμα, θα δω ότι τα σημεία, οι γραμμές και τα επίπεδα πάνω στη σφαίρα μας γίνονται περισσότερα. Αυτό συμβαίνει διότι δίνω παραπάνω ανάλυση στην σφαίρα, όπως το λέμε. Θα δείτε πως όσο τα σημεία αυτά πλησιάζουν σε μεγαλύτερο αριθμό, στο άπειρο ας πούμε, τόσο πιο τέλεια γίνεται η σφαίρα μας. Αν τα μειώσω και τα ρίξω ας πούμε στο 10, βλέπετε ότι η σφαίρα μας αρχίζει και αποκτάει γωνίες. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει μια ανάλογη σχέση μεταξύ των segments και της ανάλυσης του σχήματός μου. Όσο αυτά ανεβαίνουν, τόσο αυξάνεται και η ανάλυση του σχήματος. Αυτό το παρατηρώ κυρίως σε σχήματα κυκλικού τύπου. Όσο ανεβαίνουν τα segments, τόσο ανεβαίνει και το resolution του σχήματός μου. Εις βάρος βέβαια του υπολογιστή μας. Όσο πιο detailed είναι τα σχήματα, τόσο πιο αργός γίνεται ο υπολογιστής μας. Τη σχέση αυτή μεταξύ ανάλυσης και segments τη βλέπουμε και σε άλλα σχήματα κυκλικού περιεχομένου, όπως είναι ο κύλινδρος για παράδειγμα. Αν πάω πάλι στο Modify, βλέπω ότι ο κύλινδρος έχει και άλλα segments. Έχει το sides που είναι 18, που όσο τα αυξήσω ο κύλινδρος μου γίνεται τέλειος. Αν τα μειώσω σε 10, βλέπω ότι ο κύλινδρος αποκτάει γωνίες. Βλέπω επίσης τα segments στον κάθετο άξονα.
Και βλέπω επίσης και τα cap segments, τα οποία δίνουν resolution στην πάνω όψη του κυλίνδρου. Αν τώρα πάω στον κύβο και δοκιμάσω να ανεβάσω τα segments, θα δω ότι δεν αλλάζει τίποτα, γιατί οι πλευρές του κύβου είναι ούτως ή άλλως ευθείες. Είτε τις διαχωρίσουμε είτε τις αφήσουμε ως έχουν, δεν μας πειράζει στο στάδιο αυτό. Θα δούμε παρακάτω ωστόσο πού βοηθάνε τα πολλά segments, πού βοηθάει το subdivision όπως το αποκαλούμε. Συνεπώς, ανακεφαλαιώνοντας, προκειμένου να μοντελάρω οτιδήποτε, καλούμε να επηρεάσω τα σημεία, τις γραμμές και τα επίπεδα ενός σχήματος, ή αν αυτό δεν έχει, να τα δημιουργήσω και τότε να τα επηρεάσω. Για να δω τα σημεία, τις γραμμές και τα επίπεδα οποιοδήποτε σχήματος, πατάω F4 και ξανά F4 για να αλλάξω το viewing mode. Την επιλογή αυτή την έχω αν κλικάρω και στο μενού αυτό.